Την υποβάθμιση της τριτοβάθμιας εκπαίδευσης καταγγέλνουν καθηγητές πανεπιστημίων, τονίζοντας ότι οι μειώσεις των μισθών τους την τελευταία επταετία αγγίζουν συνολικά το 40%. Η κατάσταση των μισθών μας δεν πάει πιο χαμηλά. Έχουμε χάσει πάνω από 40% των καθαρών αποδοχών μας, ενώ η κυβέρνηση διακηρύσει ότι θα μας τις αύξανε τις αποδοχές αυτές. Ένας ευτελισμός της έννοιας του πανεπιστημιακού δάσκαλου. Τα ιδρύματά μας καταραίουν, ελλείμματα ακούτε, πράγματα εδώ, ελλείμματα 4 εκατομμύρια για να λειτουργήσει το Αριστοτέλειο να βγάλει το 2018, ένα μόνιμο έλλειμμα 6-8 εκατομμυρίων. Η κατάσταση είναι αυτή. Σε ένα καθηγητή με 30 χρόνια υπηρεσίας οι αποδοχές μειώθηκαν κατά 39%, σε έναν αναπληρωτή καθηγητή με 15 χρόνια διδασκαλίας κατά 32%, ενώ σε έναν επίκουρο καθηγητή με 10 χρόνια στην εκπαίδευση κατά 30%. Να εφαρμοστεί η απόφαση της Συμβουλής της Επικρατείας για την αντισταγματικότητα των περικοπών και την αποκατάσταση των μισθών των πανεπιστημιακών, να αυξηθεί η χρηματοδότηση για τα πανεπιστήμια. Επίσης να προκηρυχθούν νέες θέσεις για να αναπληρωθούν οι κενές θέσεις που προκύπτουν από τις συνταξιοδοτήσεις των πανεπιστημιακών καθηγητών. Ενσωμάτωσε ό,τι αφορολόγητο επίδομα επιστημονικό και ερευνητικό υπήρχε, με αποτέλεσμα να φορολογηθεί και να έχουν όλοι οι συνάδελφοι μειώσεις. Επιπλέον, οι περικοπές στις συντάξεις των πανεπιστημιακών ξεπερνούν το 50% παρά τις υψηλές ασφαλιστικές εισφορές που κατέβαλαν τα προηγούμενα έτη. Ενώ μας υποσχεθήκαν ότι τουλάχιστον δεν θα έχουμε μειώσεις, είδαμε μειώσεις μεσοσταθμικές 5% και πολύ περισσότερο. Πέρα από αυτό, τα πανεπιστήμια είναι σε εκτρή κατάσταση, δεν υπάρχει χρηματοδότηση, υπάρχει μεγάλη έλλειψη προσωπικού. Δεν είναι όμως μόνο οι μειώσεις των μισθολογίων, αλλά και οι περικοπές του προϋπολογισμού λειτουργίας όλων των πανεπιστημίων. Παρ' όλα αυτά, στις τελευταίες κατατάξεις των πανεπιστημίων που ανακοινώθηκαν, τα ελληνικά πανεπιστήμια έχουν ανέβει στις διάφορες λίστες κατατάξεων, που αυτό γίνεται χάρη στην αυτοθυσία των μελών. Έχουμε συμπαράσταση και από τους φοιτητές και τους άλλους εργαζόμενους στο Πανεπιστήμιο και ευελπιστούμε αυτό να είναι μια φυτηρή για ευρύτερες κινητοποιήσεις για το καλό και της εκπαίδευσης και του μέλλοντος του ελληνικού λαού. Το μεσημέρι, καθηγητές του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης πραγματοποίησαν παράσταση διαμαρτυρίας στο γραφείο του Πρωθυπουργού στη Θεσσαλονίκη.